Λειτουργία πτήσης. Παρακαλώ. Λειτουργία πτήσης, παιδιά. Ναι, βέβαια. Τι έκανε? Λειτουργία πτήσης. Τι, ποιο, τίποτα. Αν στρέφει κάτι, και τότε... Για όλους όλους. Μπράβο. Όπως γνωρίζετε, θεμελιώδης όρος της επιστήμης είναι η περιγραφή της πραγματικότητας. Εάν δηλαδή μπορείς να περιγράψεις την πραγματικότητα ως αφετηρία της σκέψεως, τότε οι εξισώσεις μας επιτρέπουν να φτάσουμε στα ακρότατα όρια της ανθρώπινης σκέψεως. Η αδυναμία όμως να περιγράψουμε την πραγματικότητα είναι απίστευτη. Έβαλα το Χάρη το πρωί και του λέω, Χάρη, για να ρωτήσουμε το τσάτ, τι σχέση έχει το σπερματοζωάριο με το μέγεθος Πλάνκ, με το μήκος Πλάνκ. Μήκος Πλάνκ. Μήκος Πλάνκ. Θα εξηγήσω. Το μήκος Πλάνκ είναι το έσχατο κομμάτι μήκους που μπορούμε να μετρήσουμε πριν αρχίσουν τα κβαντικά φαινόμενα. Μετά τον ρωτάω, το σπερματοζωάριο του ανδρός, για να γίνει ορατό, πρέπει να το μεγαλώσουμε στο μικροσκόπιο 10.000 φορές. Για να δούμε, είναι και ο γιατρός εδώ, για να δούμε το οάριο, το οποίο είναι σχεδόν διπλάσιο, είναι το μεγαλύτερο κύτταρο του ανθρωπίνου σώματος, θέλουμε λιγότερες. Μάλιστα. Προσέξτε τώρα. Ρωτάω, ποια είναι η σχέση του σπερματοζωαρίου του οαρίου με το μήκος Πλάνκ? Και τι απαντάει, και έχει δίκιο. 30 εις την τότε, στο τότε είναι μεγαλύτερο το σπερματοζωάριο από το μήκος Πλάνκ. Δηλαδή, έχουμε φτάσει στο ακρότατο σημείο μελέτης του μήκους. Από εκεί και κάτω είναι τα λεγόμενα κβαντικά φαινόμενα. Όχι, δεν είναι μετρήσιμα. Είναι μετρήσιμα. Αλλά είναι έξω από την ανθρώπινη λογική. Η κβαντική φυσική, ο λόγος υπαρξεώς της, είναι αδύνατο να ερμηνευτεί με λογικούς όρους. Για να σας δώσω να καταλάβετε, το περίφημο πείραμα των δύο οπών, έχουμε δύο τρύπες, ρίχνουμε ένα ηλεκτρόνιο και περνάει είτε από τη μία είτε από την άλλη τρύπα, λέμε. Και βλέπουμε στον πίνακα τι περνάει απέναντι. Και ρωτάει ο Βασίλης, ο Γιάννης, ο Περικλής, από ποια τρύπα πέρασε? Αυτό που θα σας πω θα σας πιάσει τρέλα. Απ' τη μία περνάει ο σωματίδιο και απ' την άλλη ο κύμα. Περνάει και από τις δύο. Που σημαίνει ότι η λογική μας πλέον δεν είναι ικανή να είναι σε δυνατότητα μετρήσεως. Και το αντικαταστήσαμε αυτό με τους αλγόριθμους. Οι αλγόριθμοι μπορούν να μετρήσουν πράγματα που δεν μπορεί να μετρήσει η λογική μας. Για να σας δείξω το μέγεθος του προβλήματος, θα σας πω κάτι που δεν σας πέρασε ποτέ από το νου. Θυμάστε το 89 που έπεσε το τείχος του Βερολίνου? Μάλιστα. Έδωσαν 25 δισεκατομμύρια μάρκα οι Γερμανοί, Κώστα, για να φύγουν οι Ρώσοι. Και μετά ο στρατός ζήτησε άλλα 25 δισεκατομμύρια, γιατί λέει εμείς είμαστε εδώ, θέλουμε και τους έδωσαν τα 25, 50 δις. Και
Ο κόσμος έλεγε έπεσε το τείχος του Βερολίνου. Και τι μαθαίνουμε σήμερα? Επίσημη ανακοίνωση 20 πανεπιστημίων. Όταν έπεσε το τείχος του Βερολίνου, Αμερικανοί και Ρώσοι είχαν φτιάξει ξεχωριστό παραπέτασμα, το παραπέτασμα του πυρητίου. Το πυρίτιο είναι αυτό που κατασκευάζουμε τα μικροτσίπ. Άρα είχαν από τότε χωρίσει τον κόσμο στα δυο με χειρότερο τρόπο από ό,τι ήταν προηγουμένως. Που σημαίνει ήρθε η ώρα να αυξήσουμε κάθε μέρα τη γνώση μας και η δική μου παρουσία εδώ έχει έναν μόνο λόγο. Να μετράμε κάθε μέρα πόσο μακριά βρισκόμαστε από τη γνώση. Γιατί θα το θυμάστε πάντα. Η γνώση, η επιστήμη η πραγματική, έχει μια αδερφή. Ο έρωτας και η προσευχή είναι αδέρφια. Ο έρωτας είναι υπέρτατη γνώση του άλλου, δεν είναι άγνοια του άλλου. Το λέω λοιπόν υπό την εξής έννοια. Πού βρισκόμαστε σήμερα? Καταφεύγω σε έναν συγγραφέα που θα τον ξέρετε, το Χαράρι. Το τελευταίο του βιβλίο κυκλοφόρησε σε 45 εκατομμύρια δίπλα. Είναι φιλόσοφος, ιστορικός και κάνει φιλοσοφία της ιστορίας και είναι και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Ιερουσαλήμ και εγώ τον γνωρίζω. Λέει λοιπόν σε ένα σημείο, εμείς όλοι, λέει, είμαστε οι Homo sapiens. Γιατί κυβερνάμε τον κόσμο? Επειδή είμαστε σοφοί? Όχι, απαντάει. Κυβερνάμε τον κόσμο γιατί είμαστε τα μοναδικά ζώα που μπορούν να συνεργάζονται σε απεριόριστα μέλη ομάδων. Καλημέρα, Νίκο. Καλησπέρα. Τι συνέβη και διαφοροποιηθήκαμε? Ορισμένα δραστικά και μάλιστα που είναι πολύ κοντά μας. Μου συνέβη δε την Κυριακή, έλειπε στην οικοδένισσα στην εκκλησία. Ήρθε ένας κήρυκας και τη μέρα του τυφλού, ήταν η Κυριακή που πέρασε, άρχισε να μιλάει και να λέει ότι ο Δαρβίνος ήταν ένας απαράδεκτος άνθρωπος και επιστήμονα, ήταν ένα τίποτα. Μόνο η γένεση, λέει, είναι, μόνο η γένεση, λέει, είναι αυτή που λέει για τον κόσμο. Εγώ τον άκουσα. Είχε και άρθρωση που δεν τον άκουγε κανένας, αλλά τώρα θα εντοπίσω τον Παπαλάμπρο, δεν τον ξαναφέρει, θα φύγω. Δηλαδή, μόλις τον δω να βγει στο βήμα, θα φύγω. Λοιπόν, ποιο είναι το δικό μας διαφορετικό από τα άλλα θελαστικά, λέει. Αν παρακολουθήσουμε, οι χιμπατζίδες έχουν έναν τρόπο να συνεργάζονται. Και περιμένετε. Όμως και οι χιμπατζίδες και τα μερμήντια δεν μπορούν να δημιουργήσουν απεριόριστες ομάδες ανθρώπων, ομάδες μελών. Είναι περιορισμένοι οι χιμπατζίδες. 50%. Και ο λόγος είναι ότι οι sapiens κάνουν πράγματα τα οποία δεν μπορούν να κάνουν όλα τα άλλα. Δεν έχουν ανώτατο αριθμό
συνεργασίας. Η Καθολική Εκκλησία έχει 1,5 δισεκατομμύριο μέλη. Η Κίνα 1,5 δισεκατομμύριο πληθυσμού. Το παγκόσμιο εμπορικό δίκτυο έχει 8 δισεκατομμύρια μέλη. Τι είναι αυτό που ενώ γνωρίζουμε ότι προσωπικούς δεσμούς μπορεί να έχεις 5, 10, 50, ακόμη και εγώ που ας έχω 100 ανθρώπους που γυρίζουν όλο τον κόσμο, 100. Δεν μπορεί να έχεις ανθρώπινες σχέσεις τέτοιες. Χρειάζονται, λέει, πολλά χρόνια για να αποκτήσεις την εμπιστοσύνη και να οικοδομήσεις οικειότητα με τον άλλον. Εάν, λέει, τα ανθρώπινα δίκτυα, κυκλοφόρησε ένα βιβλίο, Nexus, αξίζει τον κόπο να το πάρετε, ο Χαράρη, Nexus, ναι, σημαίνει πλέγματα, συνδέσεις. Λοιπόν, και τι λέει, εάν προσπαθήσαμε να βασιστούμε στις σχέσεις μας, στους δεσμούς, τότε η ανθρωπότητα θα ήταν πάρα πολύ μικρή. Τι συμβαίνει λοιπόν και εμείς, ενώ τα άλλα θηλαστικά προσπαθούν να φτιάξουν ομάδες που βασίζονται στη σχέση το ανώτερο 150. Τι συμβαίνει και εμείς οι sapiens εξεδετρώσαμε τους νεάντερταλους και μείναμε μόνο εμείς, τους άλλους τους φάξαμε. Περίπου πριν από 70.000 χρόνια επέδειξαν μια πρωτοφανή ικανότητα να συνεργάζονται. Και όσο γινόντουσαν περισσότεροι, τότε άρχισε μια εγκεφαλική, εξελικτική διαδικασία στον εγκεφαλό τους. Θέλω να το προσέξετε. Και κάποιες αναπτυγμένες γλωσσικές ικανότητες. Και τότε, με τις ανεπτυγμένες γλωσσικές ικανότητες και με τον εξελιγμένο εγκέφαλο, άρχισαν να διηγούνται φανταστικές ιστορίες. Μύθους, παραμύθια. Για να το δείτε. Έχω λόγους που σας το λέω σήμερα αυτό. Για να συνεργαστούμε εμείς οι sapiens, αρκεί να πιστεύουμε στην ίδια ιστορία. Η βίβλος μας έδωσε όλους. Έτσι έγινε ο κόσμος. Και αυτή η ιστορία, αυτή η μύθη, ενώνει η ιστορία αυτή. 1,5 δισεκατομμύριο καθολικούς, 1,5 δισεκατομμύριο Κινέζους. Οι Κινέζοι είναι ενωμένοι γιατί έχουν μια κεντρική μυθολογία που τους επιβάλλει το Κομμουνιστικό Κόμμα. Γιατί το λέμε αυτό? Θέλω να σας εξηγήσω το ρόλο που παίζει η ιστορία και ο μύθος και όλες αυτές οι μεταφυσικές ιστορίες που καταγράφονται. Γιατί τις αποδεχόμαστε όλοι. Και τελικώς λεγόμαστε Ευρωπαίοι, λεγόμαστε Ασιάτες, λεγόμαστε ό,τι θέλετε. Παίρνουμε ένα παράδειγμα. Παίρνουμε την ιστορία του Εβραϊκού Πάσχα. Στα Εβραϊκά Πάσχα σημαίνει πέρασμα, διάβαση. Πέρασμα την Ερυθρά Θάλασσα. Την Ερυθρά Θάλασσα.
Ναι, αλλά εμείς βρήκαμε το εβραϊκό Πάσχα, το οποίο ακολουθούσαν τότε περίπου 1.600.000 περίπου ήταν οι Εβραίοι που φύγανε από την Αίγυπτο, έτσι τουλάχιστον τους περιγράφει η απογραφή που έγινε των 12 φυλών από τον Μωυσή. Αυτή είναι, θα τη δείτε την περιγραφή. Όμως, αυτό το εβραϊκό Πάσχα ένωσε τους Εβραίους και τους κρατάει ενωμένους μέχρι σήμερα. Ήρθαμε εμείς και φτιάξαμε το δικό μας Πάσχα. Και αυτό το δικό μας Πάσχα μας πήγε όλους στα καμπαναριά το Πάσχα. Αλλά εμείς δώσαμε μια ευρύτερη εικόνα. Και με βάση αυτό το Πάσχα και την Ανάσταση γίναμε χριστιανοί. Σωστά. Άρα έχουμε τρία επίπεδα πραγματικότητας. Το ένα είναι η αντικειμενική πραγματικότητα. Το βουνό, τούτο, το θρανείο, το ποτάμι είναι αντικειμενική πραγματικότητα. Μάλιστα. Και το άλλο είναι η υποκειμενική πραγματικότητα. Η υποκειμενική πραγματικότητα είναι ο πόνος. Μόλις πονάω, καταλαβαίνω, υποκειμενικός. Αν δεν πονάω, δεν υπάρχει. Στην αντικειμενική πραγματικότητα, όταν έρχεται ένας αστροειδής, ακόμη και αν μην τον βλέπω, έρχεται. Ο αστροειδής. Δεν τον βλέπω, αλλά υπάρχει όμως. Και τότε έχουμε τη δημιουργία μιας άλλης πραγματικότητας. Αυτή λέγεται διυποκειμενική πραγματικότητα. Αυτή είναι η πραγματικότητα, η οποία αφορά την εποχή μας, αφορά τον πολιτισμό μας, αφορά τον πλανήτη Γη. Αυτή η πραγματικότητα που αποδεχόμαστε όλοι, δηλαδή μόλις υποθεί κάτι από κάποιον, αρχίζει ο λεγόμενος διυποκειμενικός έλεγχος. Και όταν γίνει αποδεκτός, είναι μια νέα πραγματικότητα. Αυτή η διυποκειμενική πραγματικότητα, που είναι εξ ολοκλήρου φανταστική, είναι αυτή που καθορίζει τη πορεία μας και τη μοίρα μας. Τι πραγματικότητα ήταν αυτή που έλεγε ο Χίτλερ? Πουθενά δεν υπήρχε. Την έφτιαξε, την προπαγάνδισε, την επέβαλε. Τι πραγματικότητα είναι αυτή που επέβαλε ο Πάπας στο Μεσαίωνα? Ότι η γη είναι επίπεδη, την επέβαλε. Ότι δεν κινείται η γη, την επέβαλε. Ότι δεν υπάρχει επιστήμη, την επέβαλε. Ακόμη και σήμερα έχει πίνακα απαγορευμένων βιβλίων. Θα προσπαθήσω μια άλλη φορά να σας δείξω ποια βιβλία απαγορεύει και μέχρι σήμερα ο Πάπας. Με ποια βιβλία απαγορεύει μέχρι σήμερα? Πώς δημιουργείται και γίνεται αποδεκτή αυτή η υποκειμενική πραγματικότητα? Με την επανάληψη, την εισάγουν στο ασυνείδητο. Το ασυνείδητο, όταν πάρει ένα σύνθημα 16 φορές, το κάνει κτήμα του. Και γι' αυτό βλέπετε όταν διαφημίζουν, αυτό το διαφημίζουν 16 φορές. Λέει ένας σύγχρονος επιστήμονας της επικοινωνίας, εάν μου δώσετε τόσα και διαφημίσω όπως θέλω εγώ, η μισή Ιταλία θα τρώνε σκατά και θα τα βρίσκει. Σύγχρονο άνθρωπος στην Independent. Το λέω αυτό για να σας οδηγήσω σε ένα σημείο που είναι ακόμη σημαντικότερο. Λέει λοιπόν κάποιος, ο Χαράρη, πήγε κάποιος λέει και πήρε μία πίτσα, 2 πίτσες
το 2010, οι οποίες πίτσες τότε κόστησαν 10.000 bitcoin. Το bitcoin τότε ήταν τίποτα, πολύ φθηνό. Το bitcoin, το κρυπτονόμισμα, είναι ένα νόμισμα που δεν περνάει από τις τράπεζες. Και λένε στον Μιχάλη, ξέρεις, αύριο το bitcoin θα έχει τόσο. Άμα το πουλήσει 700, έχει τόσο το bitcoin. Εάν σας δώσει ο Θεός τη τύχη να πάτε στη Ζηρίχη, όπου κανονίζεται κάθε μέρα η τιμή του χρυσού, θα σας έφερε τρέλα. Εγώ λοιπόν μου επέτρεψα να πάω. Είχα τα μέσα πήγα. Από την μια μεριά είναι οι ασιατικές τράπεζες. Και απλά οι αμερικάνικες και οι ευρωπαϊκές. Έχουν συνοηθεί λοιπόν και λένε, σήμερα θα σου πουλήσω εγώ χρυσό. Αύριο θα μου πουλήσεις εσύ. Λέει λοιπόν, σήμερα σου πουλάω τη δουλειά τόσο. Και βγαίνουν και λένε, τόσο είναι η τιμή του χρυσού. Την άλλη μέρα σου πουλάει ο άλλος. Και βγαίνουν και λένε, τόσο είναι η τιμή του χρυσού. Για να καταλάβετε, τότε αγόραζες με τα bitcoin 10.000 πόσο, 2 πίτσες. Λέει λοιπόν ο Χαράλη, ακούστε, το 2021 οι 2 πίτσες με τα bitcoin, τα 10.000, θα ήταν 690 εκατομμύρια δολάρια. Ποια είναι η πραγματικότητα? Διυποκειμενική. Την επιβάλλω. Επομένως, όλες οι διυποκειμενικές πραγματικότητες κατασκευασμένες εδράζονται στο ασυνείδητο. Αναγκάστηκα, επειδή είδα ότι δεν είχατε κατανοήσει πλήρως την ιδέα του ασυνειδήτου, να πάρω μια, αν θέλετε, διαφοροποίηση του ασυνειδήτου από έναν εξίσου μεγάλο ψυχίατρο, τον Κάρολο Γιούγκ. Κάρολος Γουστάβος Γιούγκ. Αυτός και ο Άντλερ διαφοροποιήθηκαν από το Φρόιντ, αλλά έδωσαν μεγαλύτερη και ακριβέστερη έκταση. Γιατί όλοι οι πρωτοπόροι βάζουν τις βάσεις. Οι πρωτοπόροι, έλεγα το πρωί στους φίλους μου, ότι ο Αναξίμαντρος ήταν ο πρώτος που μίλησε για την εξέλιξη. Κανονικά εξέλιξη. Ναι. Ο Αναξίμαντρος. Ήρθε λοιπόν ο Δαρβίνος και μίλησε για την εξέλιξη. Αν δεν υπήρχε ο Αναξίμαντρος, δεν θα μίλησε για την εξέλιξη. Πρέπει να υπάρχει το πρώτο σκαλοπάτι για να πας στο δεύτερο. Περίπου τον 6ο αιώνα, ο Θαλής ο Μιλήσιος έκανε ένα θεμελιώδες θεώρημα. Το θεώρημα των αναλογιών. Όσοι μπορείτε να ασχοληθείτε με τα μαθηματικά, ρίξτε μια ματιά να δείτε τι ήταν αυτό το θεώρημα των αναλογιών και πόσο καταπληκτικά επηρέασε την ανθρώπινη σκέψη. Όμως εγώ θέλω να σταματήσω στο ασυνείδητο για να σας δείξω μετά πώς αυτό το ασυνείδητο από τον Γκάιν και τον Άβελ έγινε καθοριστικός παράγοντας της ανθρώπινης ιστορίας. Γιατί οι Εβραίοι μετέχουν στα ευρωπαϊκά πρωταθλήματα? Στην Ασία. Κάτι μετέχουν. Διότι πήγαν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και τους είπαν μια μέρα, ξέρετε, αυτά που πιστεύετε και η θρησκεία σας είναι η βίβλος. Η βίβλος έχω φτιάξει εγώ.
πολιτισμός βασίζεται σε πολύ μεγάλο μέρος στη Βίβλο. Εγώ, Κώστα, στη σχολή των παπάδων που ήμουν, γιατί έχω κάνει σε εκκλησική ακαδημία, τα ξέρετε. Λοιπόν, μας μαθαίνανε Ρουβίν, Σιμεών, Λεβί, Ιούδα, Σάββα, Ζεμπλών, Δάρα, Σιφ, Ιωσήφ, αυτό, Ναθαλήμ, Ιωσήφ και Βινιαμίν. Του λέω μια μέρα λοιπόν, για πες μου λέω, τους 12 αυτούς του Λύκου, γιατί ξέρω. Και του λέω, μου λες λέω, εσύ μου δώσεις σε μένα για να ξέρω τα 12 παιδιά του Ιακώβ. Το παιχνίδι παίζεται και παίζονταν στη δημιουργία μιας διυποκειμενικής πραγματικότητας η οποία θα ενώσει την ανθρωπότητα υπό τους όρους που θέλουν αυτοί που το κάνουν. Για να δούμε τώρα. Λέει λοιπόν ο Κάρος Λύκου, έχουμε λέει το συλλογικό ασυνείδητο που αποτελεί τον ακροωνιαίο λίθο της αναλυτικής ψυχολογίας και το οποίο συλλογικό ασυνείδητο, προσέξτε, δεν είναι προϊόν ατομικής εμπειρίας, αλλά κληρονομείται και είναι κοινό σε όλους τους ανθρώπους ανεξαρτήτους πολιτισμού ή εποχής. Είναι το ψυχικό υπόβαθρο της ανθρωπότητας. Να καταλάβουμε τι λέμε. Λέει δηλαδή ότι έχεις μέσα σε ένα βιβλίο και εκεί είναι γραμμένο από την πρώτη μέρα που σηκώθηκες όρθιος μέχρι σήμερα τι έκανες. Και πώς περνάει από γενιά σε γενιά, τα λέει ο γιο μου. Περιλαμβάνει, λέει, αρχέτυπα. Καθολικά αρχέτυπα. Πρότυπα ή εικόνες που εκδηλώνονται στους μύθους, τα όνειρα, τις θρησκείες, την τέχνη και τα σύμβολα. Όλα αυτά που βλέπετε τα βγάζουμε από το μέσα μας και από την κληρονομιά μας. Και τι λέει, τα κύρια αρχέτυπα που κληρονομούμε όλοι είναι η σκιά, το καταπιεσμένο σκοτεινό κομμάτι του εγώ. Όταν λες εγώ, έχεις ένα κομμάτι καταπιεσμένο, δεν το ξέρεις. Το έχεις μέσα σου. Έχεις την περσόνα. Μία μάσκα που τη φοράμε για να μας βλέπει η κοινωνία. Είναι αυτό που ονομάσαμε στο πολιτικό ονομάσμα ταυτότητα. Έχουμε, λέει, μέσα μας και το ονομάζει το θηλυκό στοιχείο στη γυναίκα, στον άντρα, το ονομάζει άνιμα. Και το αρσενικό στοιχείο στη γυναίκα το ονομάζει άνιμος. Δηλαδή, καταγεγραμμένο μέσα μας είναι στο ημέν γυναίκα ένα αρσενικό στοιχείο και δεν στον άντρα ένα θηλυκό στοιχείο. Γι' αυτό έχουμε και βριζιά που δεν είναι αναπτυγμένο όμως. Αλλά έχουμε. Προχωρούμε. Μέσα μας επίσης είναι καταγεγραμμένο η έννοια του παλαιού σοφού και της μεγάλης μητέρας. Έχουμε βρει σε απίστευτα μέρη της γης το εξής. Έχω να σας δείξω τη μεγάλη μητέρα κάποια μέρα να τη φέρω. Είναι σε μέτρο, δεν έχει κυκλοφορήσει, που έχει μία γυναίκα καθισμένη με τα
με μεγάλα οπίστια, έτσι, καθισμένη. Αυτή είναι η μεγάλη μητέρα, η κυβέρνηση Θεά. Και βρήκαμε αντίστοιχα πράγματα σε όλη τη γη. Τη μεγάλη μητέρα. Και έχουμε και τον εαυτό μας καταγεγραμμένο μέσα. Με την έννοια, είναι το αρχέτυπο που σου λέει είσαι εγώ και περπατάς όποτε θέλεις και σηκώνεις όποτε θέλεις, είσαι ο εαυτός σου. Αυτά είναι τα αναμφισβήτητα πράγματα που κληρονομάς και είναι καταγεγραμμένα μέσα σου. Έτσι και παρουσιάζεται. Αυτό το συλλογικό συνείδητο είναι πηγή εσωτερικής καθοδήγησης. Καθοδήγησης. Δεν αντέχω όμως τον πειρασμό να μην σας πω από τώρα. Επειδή καταφέραμε να παραβιάσουμε τα άδυτα των αδύτων της ψυχής, τι κάναμε? Κάναμε το ασυνείδητο όχι οδηγό της εσωτερικής μας συμπεριφοράς επιλογής, αλλά τι κάναμε? Μέσω της διαφήμισης και της επανάληψης μπήκαμε μέσα και το κάναμε το ασυνείδητο. Όχι να επιλέγει, αλλά να παίρνει το σαπούνι λούξ που θυμίζει ο Μιχάλης. Όμως, μία λεπτομέρεια. Λέει ο Γιώργος. Το συλλογικό ασυνείδητο καθοδηγείται από τα όνειρα, τα οράματα και τη φαντασία στο πλαίσιο της διαδικασίας εξατομίκευσης. Δηλαδή, όταν καθοδηγείται από αυτά, παρουσιάζει σε μια ολοκληρωμένη προσωπικότητα. Όταν όμως επεμβαίνει ο άλλος με τη διαφήμιση και σου αυξάνει τις επιθυμίες, σου λέει ότι ξέρεις πρέπει να φοράς κοστούμι Αρμάνι για να σε αποδεχθεί η κόμενα και να καπνίζεις Μάλμπορο για να γίνεις αποδεκτός. Θα θυμάστε μια εποχή που όλη η νεολαία της χώρας κάπνιζε Μάλμπορο. Τότε τι συμβαίνει? Η διαφήμιση βδελιάζει όπως οι βδέλες. Αφαιρεί την εσωτερικότητα και την υγεία του ανθρώπου και μετατρέπει τα αρχέτυπα σε υπηρέτες των εκμεταλλευτών του ανθρώπου. Μάλιστα, πρέπει να μας προειδοποιήσουν οι δάσκαλοι ότι ξέρετε, το συλλογικό ασυνείδητο δεν εμφανίζεται άμεσα, αλλά εμφανίζεται μέσω συμβολισμών, με μύθους, με παραμύθια, με θρησκευτικές παραδόσεις. Ο Ιούγκ καθορίζει απολύτως και τι λέει? Ότι όλες οι θρησκείες είναι ίδιες και έχουν αρχετυπική βάση. Όλες. Θα σας εξηγήσω σε επόμενη συνάντηση γιατί ο Χριστός ήρθε στη γη. Και πρέπει να σας το εξηγήσω γιατί. Διότι λέει ο Πυθαγόρας ότι όταν λέμε ότι ο Θεός είναι ένας, δεν είναι προσπελάσιμος.
το απόλυτο, από την ώρα που είναι απόλυτο, δεν είναι προσπεράσιμο. Μάλιστα, στο θαυμάσιο βιβλίο του, το τελευταίο καθηγητή της φιλοσοφίας της Σορμπόνης, ο Πικέρ τι λέει? Απαγορεύεται να βάλεις δίπλα στη λέξη Θεός το είναι. Γιατί? Αν το βάλεις το είναι, θα σας πει συναδελφός μου που είναι φιλόλογος, ότι το είναι δέχεται κατηγορούμενο. Ναι, αλλά το κατηγορούμενο είναι γενικότερο από το υποκείμενο. Ο Μιχάλης είναι γιατρός, δεν είναι ο μόνος γιατρός. Όταν λοιπόν βάλεις κατηγορούμενο στο είναι του Θεού, στο υποκείμενο Θεός, τότε το κατηγορούμενο γίνεται πλατύτερο από το Θεό. Επομένως, ο Θεός είναι χωρίς να επιτρέπεται να το βάλεις είναι. Αυτό είναι μια εξαιρετική διαδικασία που πρέπει κάποια στιγμή να μιλήσουμε. Λέει λοιπόν ο Ιούδ, το συλλογικό ασυνείδητο είναι προϊόν μιας εξαιρετικής διαδικασίας. Που σημαίνει, όπως προχωράμε, συνεχώς καταγράφει. Αλλά μένει στην έκταση όπως γεννηθήκαμε. Δηλαδή, καταγράφουμε πληροφορίες, αλλά δεν αλλάζει. Το συλλογικό συνείδητο είναι το ίδιο στη Μαρία και το ίδιο σε ένα παιδί 5 χρονών. Που σημαίνει, λέει, ότι καταγράφει τα εξελικτικά όπως το σώμα καταγράφει την εξέλιξη, αλλά λέει καλύτερα θα τα καταλάβετε αυτά εάν σας διδάξει κάποιος ότι θα μάθεις για το συλλογικό συνείδητο από την ελληνική μυθολογία και την πατερική θεολογία. Δηλαδή, ενώ η ελληνική μυθολογία είναι κυρίαρχος διαμορφωτής του συλλογικού συνείδητου, εάν παρακολουθήσετε το BBC κλπ, όταν λέει μυθολογία, λέει μόνο για την ελληνική. Τα υπόλοιπα δεν είναι μυθολογία, είναι κάτι μαγείας και τέτοια. Εδώ έχουμε την ελληνική μυθολογία ως γνωστική διαδικασία, η οποία επευλήθη στην ανθρωπότητα κατά το μέτρο που μπορούσε να περιγράψει την ανθρώπινη σκέψη και την πραγματικότητα στην εποχή της. Άρα ήταν η επιστήμη της τότε εποχής. Άρα η μυθολογία έχει 32 σημασίες, εκ των οποίων η μία σημαίνει λόγος. Και τώρα, αφού σας έδειξα το συλλογικό συνείδητο, γιατί είδα ότι την άλλη φορά δεν είχατε κατανοήσει ακριβώς αυτό που ήθελα να πω, για να μπορέσω σιγά σιγά να χτίσω πάνω στη γένεση και κυρίως και στο Δευτερονόμιο, να χτίσω τον τρόπο με τον οποίο διαμορφώθηκε ο σύγχρονος άνθρωπος και το επιτρέπει να είναι ο ποδός του Χριστού, αλλά να σφάζει 51 εκατομμύρια Αμερικανούς γέννης. Το επιτρέπει να είναι ρωσική εκκλησία, αλλά να σφάζει 100 εκατομμύρια ανθρώπους. Το επιτρέπει να είναι μυστήριο η εξομολόγηση, αλλά το 82% της περιουσίας της Νότιας Αμερικής πέρασε στα χέρια της Καθολικής Εκκλησίας μέσω της εξομολογήσεως. Το ατομικό συνείδητο λοιπόν, κατά τον Κάρολο Γιούγκ, είναι το μέρος εκείνο της ψυχής που περιέχει εμπειρίες, αναμνήσεις, επιθυμίες και συναισθήματα που έχουν καταπιεστεί.
κύριε Φρόεν, εννοείς, λέει, είναι η πρόσθεση που έκανε ο Γιούν, εννοείς τις καταπιεσμένες σκέψεις, επιθυμίες κλπ, τις οποίες εσύ κάνεις και δεν θέλεις να τις κοινοποιήσεις στους άλλους, γιατί δεν τις αποτέχεται η κοινωνία. Αυτό είναι το ατομικό ασυνείδητο. Βασικά χαρακτηριστικά του ατομικού ασυνείδητου, λέει, είναι πρώτα η ατομική ζωή του καθενός. Άρα είναι σε αντίθεση με το συλλογικό ασυνείδητο της ανθρωπότητας. Περιλαμβάνει κυρίως αποθυμένο υλικό, το οποίο έχει απορριφθεί από το εγώ, κατά την έννοια και κατά το μέτρο ότι δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις ως ταυτότητα. Δεν μπορείς. Τρίτον, περιλαμβάνει σειρά συμπλεγμάτων. Τα οποία, λέει, είναι πυρήνες με έντονο συναισθηματικό φορτίο γύρω από κάποιο πρόσωπο ή θέμα. Σύμπλεγμα της μητέρας, σύμπλεγμα κατωτηρότητος κλπ. Και τέλος το τέταρτο είναι προσβάσιμο μέσω ονείρων, φαντασιών και ψυχολογικής εργασίας. Όπως και το συλλογικό ασυνείδητο, το προσωπικό ασυνείδητο φανερώνεται σε όνειρα, σε παραδρομές, σε δημιουργική έκφραση, αλλά και αφορά έντονα και ιδιαίτερα ατομικά βιώματα. Θέλησα να σας εξηγήσω όσο μπορούσα με ακρίβεια τα όσα είπε ο Γιούγκ. Κάποια στιγμή θα σας πω και μερικά που είπε ο Άντλερ, γιατί και οι δυο τους ήταν μαθητέ του Φρόεν και διαφοροποιηθήκανε, αλλά προς όφελος της επιστήμης. Στην προηγούμενη στιγμή μας συνάντηση είπαμε, σταματήσαμε στο σημείο. Ανυπακοή της Εύας και επομένως έξοδο από το παράδεισο. Στη συνέχεια είδαμε το φόνο του Κάιν στον Άδαμ. Τον σκότωσε. Όμως, τι παρατηρήσανε? Του λέει του Κυρίου, άμα με σημαδέψει όπως είπε, ο πρώτος που θα με συναντήσει θα με σκοτώσει. Όχι, του λέει, εις το εξής θα είσαι απρόσβλητος. Εγώ δεν θεωρώ την ερμηνεία μου ασεβή. Κοιτάω να κατανοήσω το ευρύτερο πνεύμα το οποίο χρησιμοποιεί ο Μωυσής στη Γένεση, γιατί όπως ξέρετε το Δευτερονόμιο γράφτηκε τον 5ο αιώνα π.Χ. Επομένως δεν μπορούσε ποτέ να γραφτεί την εποχή που ήταν ο Μωυσής. Είναι ενδιαφέρον λοιπόν το εξής. Τον πρώτο δολοφόνο. Διότι το μέγιστο κακό είναι η δολοφονία. Ο φόνος του άλλου. Ο Θεός τον καταράται, αλλά δεν τον αγγίζει. Τον προστατεύει κιόλας. Είναι ενδιαφέρον να σας πω ότι πέρασε στο ασυνείδητο
ότι το κυριότερο πράγμα είναι να μην υπακούς. Θα σκοτώσεις και μερικούς, αλλά είναι λίγοι. Εκείνο που με ενδιαφέρει εμένα είναι να υπακούς. Να είσαι υπάκουος. Να το δούμε. Ναι, αλλά άμα είσαι τόσο υπάκουος. Παρακαλώ, Άντα. Παρακαλώ, Άντα. Δηλαδή, η ουσιαστική τιμωρία που υπέστη ο Κάιν ήταν να τον απομακρύνει από τους άλλους. Τίποτα άλλο. Και μπαίνει το εξής ερώτημα. Εκείνους τους δύο, τον Αδάμ και την Εύα, τους καταδίκασε στην υπόλοιπη ζωή τους να δουλεύουν, να, και να είναι και ο ένας σκλάβος του άλλου. Δεν σας φαίνεται λίγο παράξενη η ιστορία όπως τη γράφει ο Μωυσής στη Γένεση? Η απάντηση είναι, άκουσε εδώ, ο Κύριος, ο Παντοδύναμος Θεός, ξέρει τι κάνει. Αυτό καταγράφηκε στο ασυνείδητο της όλης ανθρωπότητας. Ότι ο Θεός ξέρει τι κάνει και δεν υπόκειται στον δικό σου λογικό έλεγχο. Μήπως επιχειρώντας να δούμε από μια άλλη σκοπιά τα όσα λέει ο Μωυσής στη Γένεση, θα καταφέρουμε να δούμε την τοποθέτηση αυτή από μια άλλη μορφή. Μόνο αν αναλύσουμε με ευρύτερο πνεύμα αυτό που καταγράφηκε στο ασυνείδητο της ανθρωπότητας τότε, θα δούμε ότι πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι όπως είμαστε. Μάλιστα, θα μπορέσουμε να κατανοήσουμε γιατί ο πολιτισμός μας πήρε αυτές τις εκφάνσεις που πήρε. Πρέπει να βγάλουμε από το μυαλό μας μία περί του Θεού σύγχυση ότι ήταν αμήλικτος με τον Αδάμ και την Εύα, άρα με την υπακοή, με την ανυπακοή, και δεν ήταν αμήλικτος εξίσου με τον Κάιν. Που σημαίνει ότι ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει με αυτό που λένε τι Θεός είναι εκείνος που επιτρέπει να γίνονται αυτά που γίνονται στην ανθρωπότητα. Να δούμε, έτσι είναι. Ας το πάμε από μια άλλη σκοπιά. Αν ο Θεός δεν ήθελε να φάει από το δέντρο του καλού, της γνώσης του καλού και του κακού, γιατί το έβαλε εκεί? Να μην το βάλει. Διότι εάν το βάζεις και δεν με αφήνεις να το φάω και του βάλεις ένα σωρό μπιγλιπίτια, άνθρωπος είμαι, άπλωσα. Και εν τω μεταξύ κάθε μέρα περνάς από εκεί. Το δεύτερο, γιατί δεν το έβαλε λίγο ψηλότερα?
Θυμούμαι, στο χωριό μου ένας, είχε κάτι κερασές και έβαζε σουκνίδες γύρω-γύρω από τις κερασές. Και επειδή φοράγαμε μικρά παντελόνια, δεν μπορούσαμε να πάμε να πάμε τα κεράσια. Που σημαίνει να του βάλει ψηλότερο και να μην φτάνει. Δεν ήξερε η Εύα και ο Αδάμ να φτιάξουν σκάλες. Όχι μόνο το έφτιαξε, αλλά το έφτιαξε και να το φτιάνω με το χέρι. Πήρε, λέει, και έβαλε. Προσβάσιμο. Προσβάσιμο. Και εν τω μεταξύ, μας βάζουν συνεχώς στο ρεύμα. Αφού τα ξέρει όλα αυτά ο Κύριος, ότι θα γίνουν. Γιατί το έβαλε τότε αυτό. Κάνει μια ενδιαφέρουσα ανάλυση ο Λούθυρος. Αξίζει τον κόπο μια μέρα να σας το εξηγήσω. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα ανάλυση. Ο Λούθυρος. Ας πούμε ότι το έβαλε το δέντρο εκεί για να τους βάλει σε περισμό. Για να τους δοκιμάσει την ελεύθερη βούληση. Τότε όμως, γιατί ορίζει μια τόσο βαριά τιμωρία για την υπακοή και λιγότερη για το φόνο. Η προσπάθεια απάντησης ότι ο Θεός ήθελε να κάνει χρήση της ελεύθερης βούλησής μας για να επιλέξουμε μόνοι μας την υπακοή, κατά τη γνώμη μου δεν αρκεί. Και θα εξηγήσω γιατί δεν αρκεί. Το βάλεις εκεί, το κάνεις πιο ελκυστικό, για να είναι απαγορευμένο. Άραγε, αφού μου το απαγορεύεις, γιατί το κάνεις ελκυστικό και νόστιμο και ωραίο. Μιλάμε πάντοτε για αναλύσεις, μιλάμε πάντοτε για ερωτήματα που θέτουν όλοι. Δεν μπορούμε να απαντάμε σε ερωτήματα που θέλουμε εμείς. Η ερώτηση παράγεται από το έρος. Από τον έρωτα. Και επειδή ο εραστής θέλει το άπαν της αγαπημένης, γι' αυτό η απάντηση είναι άσχετη με την ερώτηση. Απάντηση. Το άπαν της αγαπημένης. Άρα, όταν κάνουμε ερωτήσεις, ο μόνος περιορισμός είναι να είναι το άπαν της ερωτήσεως. Να είναι δηλαδή ορθή. Γεια σου Γιώργο μου. Καλησπέρα. Και τότε καταλήγουμε σε μερικά συμπεράσματα. Υπάρχουν δύο δέντρα. Το ένα είναι της ζωής και το άλλο της γνώσης του καλού και του κακού. Το δεύτερο προσέφερε γνώση. Εκεί στις ειρήνες που δέθηκε ο Οδυσσέας γίνονται σειρά διδακτορικών διατριβών. Τι είπε, τι λέγανε. Και ενώ λέγανε μέχρι τώρα ότι λέει ερωτικά τραγούδια και τέτοια, οι τελευταίες και πιο συγκλονιστικές απαντήσεις είναι, του έλεγαν οι σιρήνες, έλα να σε χορτάσουμε γνώση. Αυτό είναι που δεν χορταίνεται ποτέ. Η γνώση. Τους είπανε μη φάτε από αυτό το δέντρο. Ναι, αλλά ξέρανε ότι είναι κακό η υπακοή, ανυπακοή. Τους
Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Τους απειγόρευε να φάνε, Δεν ξέρω. αλλά δεν είχε οριστεί ότι είναι κακό αυτό. Τους απειγόρευε να φάνε. Όταν είμαστε Αλλά θα τα πεις μετά αυτά. Σε παρακαλώ, άφησε με να σου πω αυτό που θέλω. Δεν πειράζει αυτό που το ξέρεις αυτό που θέλεις. Θα το πεις μετά, περίμενε. Λοιπόν, λέω λοιπόν, πώς μπορείς να επιλέξεις μεταξύ καλού και κακού, αν δεν ξέρεις ποιο είναι το ένα και ποιο είναι το άλλο. Πρέπει να δούμε ακριβώς γιατί τους τιμώρησε. Και δεν ήταν άδικος, θα δούμε γιατί. Αυτή την άποψη δηλαδή, δεν μπορώ να τη δεχθώ με την έννοια ότι είχε θεσμοθετήσει την έννοια της αδικίας. Διότι άμα δεν ξέρω ποιο είναι το καλό και το κακό και διαλέξω τα από τα δύο, είναι θεσμοθετημένη αδικία με τιμωρήσεις. Είτε μας αρέσει, είτε όχι, λέει και ο Νίτσε και ο Σοπενχάουερ και ο Φρόιντ μια σειρά συνειδητά ή ασυνείδητα μεγαλώσαμε μέσα σε αυτό τον μύθο που μας καθόρισε. Όλη η θεολογία της Δύσεως. Ζήσαμε με την ιδέα ότι υπάρχει ένας παράδεισος που χάθηκε λόγω ανυπακοής. Και μας φορτώθηκε ένας υπενιγμός. Και το ίδιο θα παθαίνεις κάθε φορά αν δεν υπακούς. Εσείς όλες οι μανάδες δεν λέτε αν δεν είσαι καλό παιδάκι δεν θα σπάρω καραμέλες. Αν δεν είσαι καλό παιδάκι δεν θα πάμε περίπατο. Το λέτε. Αυτό είναι που πέρασε στο σκηνητό μας. Δηλαδή, ο πολιτισμός μας σήμερα συνοψίζεται. Ότι ξέρεις ότι αν αγνοήσεις μια απαγόρευση, η τιμωρία θα είναι βαριά. Είναι ή δεν είναι έτσι. Έκαμες αυτό έξω από το σχολείο. Έκανες εκείνο 5 μέρες αποβολή. Το δικό σου παιδί. Το τηλέφωνο μου, Α, το δικό μου. Αχ, Λοιπόν, και το διαβεβαιώνουμε το παιδί μας. Αν τα κάνει έτσι, θα του πάνε καλά στη ζωή. Δηλαδή, όρος για να είσαι μέσα στον παράδεισο είναι η υπακοή. Είναι ή δεν είναι αυτός ο πολιτισμός μας. Αν δεν είσαι υπάκος, όλα τα κακά θα σου συμβούν. Σου τα έλεγα εγώ, λέει η Μαρία στο παιδί της, η Άννα. Σου τα έλεγα εγώ. Οι ερωτήσεις λοιπόν είναι, γιατί είναι πιο σοβαρό το επεισόδιο του Αδάμ και της Εύας από το Κάιν? Γιατί τιμωρείται αυστηρότερα η ανυπακοή από το έγκλημα? Επειδή ξέρανε ότι ο Μιχάλης, η Μέρη, ο Κώστας δεν θα κάνουν έγκλημα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να υπακούν. Νυμφεύεται ο δούλος του Θεού. Βαφτίζει τον δούλο του Θεού. Κάνεις τούτο, κάνεις εκείνο. Όλα αυτά είναι μια υπενθύμηση ότι ξέρεις. Πρέπει να είσαι υπάκουος. Εγώ λοιπόν, 10 ετών στα 11, πυροβόλησα τον πατέρα μου και έφυγε. Έμεινα 3 χρόνια μακριά, κάτω από μια σιδερένια σκάλα και ήμουν ο πρώτος
μαθητής στην όλη περιοχή. Έφερε. Επειδή η υπακοή έχει γίνει πια, όπως ξέρουμε, ότι όλες οι επαναστάσεις, είτε στην επιστήμη, είτε οπουδήποτε, είναι ανυπακοή. Μπαίνει λοιπόν το εξής ερώτημα. Ούτε οι μεν είχαν συνειδητοποιήσει, αλλά ούτε και ο Κάιν ήξερε ότι όταν σκότωναν τον αδερφό του ήταν απογορευμένο. Μόνο που τους πρωτοπλάστους τους είχε προειδοποιήσει ότι ξέρεις, δεν μπορείτε να δοκιμάσετε από εκείνο τον καρπό. Όχι, δεν έκανε. Όχι, δεν μπορείτε από αυτό να φάτε. Πού εντοπίζεται το σφάλμα? Όταν του είπε του Κάιν ότι ξέρεις, δεν έπρεπε να σκοτώσεις τον αδελφό σου, σκύβει το κεφάλι του ντροπιασμένος. Μετάνια. Όχι, δεν μετάνιωσε, αλλά ντροπιάστηκε. Σκύβει το κεφάλι του ντροπιασμένος. Ενώ ο Αδάμ και η Εύα κάμαν το εξής λάθος. Ενώ την κάναν τη δουλειά, αρνήθηκαν την ευθύνη ότι την έκαναν. Τι λέει ο Αδάμ? Λέει, έφαγες εσύ, λέει, εσύ και η γυναίκα που μου έδωσες φταίνε. Ώστε εδώ αναγκαζόμαστε πλέον μετά από αυτή την ανάλυση να δεχτούμε ότι η έξοδος από τον παράδεισο δεν είναι για την υπακοή. Είναι γιατί δεν ανέλαβαν και οι δικό τους την ευθύνη της πράξεως. Που σημαίνει μόνο αν μελετήσουμε από όλες τις πλευρές θα καταλήξουμε ότι αυτός ο Θεός που πρέπει να τον δούμε πιο λογικό και πιο συμπολιτικό και πιο δίκαιο, δεν τιμωρεί την ανυπακοή, αλλά τιμωρεί όταν δεν αναλαμβάνουμε την ευθύνη της ανυπακοής και των πράξεων μας. Μη μετάγεια, ας πούμε. Γι' αυτό και γλιτώνει μας με τα νόμια. Το κακό έχει γίνει, αλλά με τα νόμια είναι εντάξει. Άδα, σας παρακαλώ, Με πράγματα. να κάνετε τις ερωτήσεις όταν τελειώσω. Λοιπόν, και μπαίνω παιδιά, για να βεβαιωθείτε ότι τελικώς μέσα στην όλη αυτή διαδικασία αγνοήσαμε και δεν μας είπε κανένας ότι η ευεργετής αντιμονία δεν ήταν για την υπακοή, αλλά για μια ανάληψη της ευθύνης της πράξης. Το κάνω μια ανατροπή. Έχω την ανατροπή ενός μεγάλου φιλοσόφου, δεν τον ξέρετε ίσως, Χάρον Κάσλερ, ο οποίος βλέπει το μύθο από μια άλλη οπτική γωνία. Τι λέει? Πάει ο Όφης και λέει στην Εύα, είναι ωραίο να φας. Λέει λοιπόν ο Κάσα, εάν λέει η Εύα του έλεγε, Κύριε,
ο καρπός είναι πολύ ελκυστικός. Αλλά είναι απαγορευμένος. Έχει διάταξη ο Θεός. Προχωρούμε. Το φίδι, παμπώνυρο και ζεγρευτικό, προσπαθεί να της πει ότι πρέπει να φάει. Διότι άμα φας θα γίνεις εσύ Θεός. Όμως η Εύα λέει, όχι, ευχαριστώ. Ό,τι είπε ο Κύριος μου αρκεί και συνεχίζει τον παράδεισο. Όλοι λοιπόν να σηκωθούμε, να δώσουμε ένα φιλί και να παράσουμε στην Εύα. Τι θα γινόταν μετά αν η Εύα υπήκουε? Η Εύα λοιπόν δεν τρώει τον απαγορευμένο καφέ. Δεν προτείνει στον σύντροφό της να φάει. Και έρχεται ο Κύριος και τους λέει, είστε ό,τι καλύτερο έχω κάνει. Μπράβο σας λεβέντες μου. Οι δυο τους λοιπόν θα έμεναν αιωνίως στο παράδεισο, τρώγοντας από το δέντρο της ζωής και από όλα τα άλλα. Θα πέραγαν καλά, θα είχαν αυθονία τροφίμων και ειρήνη και ευλογία και δεν θα χρειάζεται να δουλεύουν ούτε από σχολείο θάνατος. Όλα αυτά είναι ό,τι μπορεί να φανταστεί ο άνθρωπος. Είναι όμως έτσι. Και προσοχή, ούτε κουβέντα για τις βιτζελίκη. Να το πω για ερωτικές σχέσεις. Επειδή δεν το κατάλαβες, το εξήγησα. Δηλαδή. Αν το δεχθούμε αυτό, να σας περιγράψω μερικές συνεπειούλες. Ο Αδάμ δεν θα έβγαινε έξω. Δεν θα χάιδευε την Εύα. Εγώ βέβαια είμαι αυτούς που είναι εκτός του παραδείσου, το έχω εξηγήσει. Είμαι με αυτούς που αρέσει να είμαι έξω από το παράδεισο. Αλλά τότε ο Αδάμ δεν θα μάθαινε να χρησιμοποιεί το αλέτρι, δεν θα μάθαινε να φυτεύει, δεν θα μάθαινε να φτιάχνει πόλεις, να φτιάχνει σπίτια, δεν θα μάθαινε τίποτα από αυτά. Και θα ζούσε βολτάροντας με την Εύη σαν πουλάκια. Ούτε πόνους η Εύα, ούτε τίποτα, ούτε... Οι άντρες και οι γυναίκες από τους οποίους καταγόμαστε και είμαστε ο τελευταίος κρίκος μιας αλυσίδας γεννήσεων, που σημαίνει αν εκείνοι δεν είχαν γνωριστεί έξω από το παράδεισο, δεν θα υπήρχαν εμείς σήμερα να σκεφτόμαστε, να μελετάμε, να κάνουμε τραγούδια, να ερωτευόμαστε και ταυτοχρόνως να προσευχόμαστε. Αν η Εύα δεν ήταν ανυπάκουη, η ιστορία δεν θα ήταν αυτή. Δεν θα υπήρχε ιστορία. Εάν με ρωτήσετε τι ψηφίζεις, Κωνσταντίνε, και με τα δυο τα χέρια υπέρ της ανυπακοής της Εύας. Η πρώτη γυναίκα ανέλαβε την μεγαλύτερη ευθύνη να απελευθερώσει τον εαυτό της και τον άντρα της από την προερχόμενη ανία και όλους τους περιορισμούς του αιώνιου παραδείσου. Επιπλέον έσωσε την ανθρωπότητα από την ανυπαρξία. Στην επόμενη
συνάντηση θα δούμε την περαιτέρω επέκταση του επηρεασμού του συνειδητού. Ο μύθος της γένεσης, όπως υπόθηκε, έχει κάτι αποκαλυπτικό να μας πει. Και με αυτό θέλω να σας αποχαιρετήσω απόψε. Θέλει να μας τραβήξει την προσοχή σε κάτι μνημειώδες, ασύλληπτο, πρωτοφανές. Η ανθρωπότητα υπάρχει επειδή κάποιος κάποτε παραβίασε έναν κανόνα, αμφισβήτησε μια εντολή, έδειξε δυσπιστία σε έναν λόγο και δεν υπάκουσε σε έναν νόμο. Αυτό είναι η ελευθερία. Σας ευχαριστώ και εγώ.